Είμαι σίγουρη ότι πολλοί από εσάς θα αναρωτιέστε πώς θα χτίσετε το αφορολόγητο με τη χρήση καρτών και αυτό θα προσπαθήσω να σας αναλύσω σήμερα. Σύμφωνα λοιπόν με το νομοσχέδιο για τον πτωχευτικό κώδικα και τις ηλεκτρονικές συναλλαγές που κατατέθηκε στη Βουλή, καθίσταται πια υποχρεωτική η χρήση καρτών για όλες τις συναλλαγές που η αξία τους υπερβαίνει τα 500 ευρώ, ενώ συνδέει το αφορολόγητο ποσό με συγκεκριμένο ύψος δαπανών που θα πρέπει να κάνει ο κάθε φορολογούμενος με τη χρήση χρεωστικών ή πιστωτικών καρτών ανάλογα με το εισόδημά του. Ακόμα προβλέπει τις διαδικασίες για την οικειοθελή αποκάλυψη των αδίλατων εισοδημάτων, θεσπίζοντας πρόσθετο ποσό φόρου που κυμαίνεται ανάλογα με την περίπτωση, με αντάλλαγμα την απαλλαγή από άλλα πρόστιμα, διοικητικές και ποινικές κυρώσεις. Πρόκειται για ρυθμίσεις που στοχεύουν στο να ενισχύσουν το οπλοστάσιο της εφορίας στην αντιμετώπιση της φοροδιαφυγής και τα δημόσια έσοδα, είτε με τον εντοπισμό αδήλωτης φορολογητέας ύλης, είτε μέσω της οικειοθελούς αποκάλυψης αδήλωτων εισοδημάτων των προηγούμενων ετών. Πώς θα χτίζεται το αφορολόγητο όμως? Το νομοσχέδιο συνδέει το αφορολόγητο ποσό εισοδήματος με τη χρήση πλαστικού χρήματος. Έτσι, από το 2017 όσοι έχουν εισόδημα ως 10.000 ευρώ, για να δικαιούνται το αφορολόγητο, θα πρέπει να πραγματοποιήσουν δαπάνες με τη χρήση κάρτας για το 10% του εισοδήματός τους. Για εισοδήματα από 10.000 έως 30.000 ευρώ, το ποσοστό αυτό ανέρχεται σε 15% και για εισοδήματα άνω των 30.000 ευρώ σε 20%. Στην περίπτωση που οι δαπάνες μέσω καρτών υπολείπονται του προβλεπόμενου ποσοστού δαπανών για το αφορολόγητο, τότε επί της διαφοράς θα επιβάλλεται πρόσθετος φόρος 22%. Για όσους εξαιρεθούν από την υποχρεωτική χρήση καρτών, θα πρέπει να προσκομίσουν ανάλογες αξίες αποδείξεις αγοράς αγαθών ή παροχής υπηρεσιών. Τι θα ισχύει τώρα για τις ιατρικές δαπάνες? Σε ό,τι αφορά αυτές, θα λαμβάνονται υπόψη στο ποσοστό των δαπανών για το αφορολόγητο, εφόσον έχουν πραγματοποιηθεί με πλαστικό χρήμα, δηλαδή με χρήση κάρτας ή με άλλο μέσο ηλεκτρονικών συναλλαγών. Πιστεύω να έγινε κατανοητό σε όλους ότι η πλαστικοποίηση του χρήματος αποκλειστικά θα ορίζει το αφορολόγητό μας. Ελπίζω να μην πλαστικοποιήσει περισσότερο και τις σχέσεις μας.